Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική δυστοπία, από την οποία φαίνεται ότι θα αργήσουμε να ξεμπερδέψουμε. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Από όλα τα κέρια και πήγοντα ζητήματα που βασανίζουν αυτή τη στιγμή τους καλλιτέχνες, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για το πιο διαχρονικό, τη μουσική καριέρα. Θα μου πείτε ποια καριέρα, εδώ καταστρέφονται και αυτές που είχαν ξεκινήσει ή βρίσκονταν στην ακμή τους. Σύμφωνοι, αλλά αν επιτρέψουμε στη συγκυρία να ρυθμίσει το μουσικό μας μέλλον, ζήτω που καήκαμε. Με τις συνέπειες της πανδημίας να συμπίπτουν με την ψηφιακή μεταμόρφωση του χώρου, διανύουμε μια πολύ κακή περίοδο για τη μουσική βιομηχανία παγκόσμια. Ένας λόγος παραπάνω να αναρωτηθούμε πώς κτίζεται μια καριέρα και μάλιστα κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες. Υπάρχει μέθοδος σε αυτή την τρέλα που λέγεται μουσικό επάγγελμα. Υπάρχουν κανόνες στη μουσική σταδιοδρομία. Υπάρχει μυστικό για την επιτυχία και ποιο μπορεί να είναι αυτό. Οι μουσικοί πάντα θεωρούσαν πως το οικονομικό είναι το μεγαλύτερό τους πρόβλημα. Πότε και πόσο θα πληρωθώ. Στην πραγματικότητα όμως η μεγαλύτερη πρόκληση σήμερα είναι να διακριθεί κανείς ανάμεσα στο πλήθος. Η τεχνολογία και το διαδίκτυο δίνουν τη δυνατότητα σε όλο και περισσότερους δημιουργούς να κάνουν μουσική. Και ενώ αυτό είναι καταρχήν μια θετική εξέλιξη, το να ξεχωρίζει κάποιος ανάμεσα σε τόση φασαρία είναι πιο δύσκολο από ποτέ. Νέοι συνθέτες, ερμηνευτές και μουσικοί ανεβάζουν καθημερινά στα social στόλους από καλοτάξιδα. Πραγματικά σαλπάρουν για το άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Παρακολουθώντας και τα μουσικά reality, δημιουργείται η εντύπωση πως όλοι θέλουν να μπουν στη show business. Και γιατί όχι. Είναι σεξι, είναι λαμπερή, είναι διασκεδαστική και αν τα καταφέρεις γίνεσαι πλούσιος και διάσημος. Όλοι ελπίζουν πως η αναγνωρισιμότητα μέσα από τα social ή ένα τηλεπαιχνίδι θα τους εξασφαλίσει μια ανεπιτυχημένη σταδιοδρομία. Για τους ανθρώπους με κλίση στη μουσική ή στο τραγούδι, στην αρχή αυτά είναι χόμπι, ψυχαγωγία, εκφραστική διέξοδος. Όταν αποφασίσουν να ασχοληθούν επαγγελματικά, συνήθως ξεκινούν με τους ίδιους όρους, της αναψυχής. Πιστεύουν δηλαδή σε μια ρομαντική εκδοχή του επαγγέλματος, όπου το ταλέντο και η καλή μουσική αναγνωρίζονται και πετυχαίνουν και θεωρούν ότι έτσι πρέπει να είναι. Αυτή η αντίληψη για τη μουσική βιομηχανία βασίζεται στη βιτρίνα της μεγάλης δισκογραφικής που ανακαλύπτει το ταλέντο και τον superstar με το ελκυστικό lifestyle που πετυχαίνει χάρη σε αυτό. Ωστόσο, σπουδαίοι καλλιτέχνες περνούν απαρατήρητοι και εξαιρετικά τραγούδια δεν ακούγονται ποτέ. Η έμπνευση και το ταλέντο απλά δεν αρκούν. Η επιτυχία απαιτεί υπολογισμούς, σχέδιο, σκληρή δουλειά και μια γερή δόση τύχης για να έχεις μια πιθανότητα να εκπληρώσεις τα όνειρά σου. Τα όνειρα έχουν happy end, η πραγματικότητα σπάνια και η ελπίδα δεν είναι στρατηγική. Η συμμετοχή σε ένα reality μπορεί να επισπεύσει μια καριέρα λίγο περισσότερο από ένα καλοφτιαγμένο κλιπ, μια συμμετοχή σε καλωστημένες παραστάσεις ή σχήματα, μια παρουσίαση σε γνωστή ραδιοφωνική ή τηλεοπτική εκπομπή ή μια επίμονη διαδικτυακή παρουσία. Τίποτε παραπάνω, τίποτε λιγότερο. Όλες οι κινήσεις αυτές είναι αποτελεσματικές μόνο όταν είναι μέρος ενός γενικότερου σχέδιου. Ένα σχέδιο έχει στόχους, τρόπους υλοποίησης και χρονοδιάγραμμα. Όσο για την τύχη, βοηθάει τους τολμηρούς. Μπορείς να την προκαλέσεις, να την αναθεματίσεις, αλλά όχι να την εμπιστευτείς. Ειδικά για πράγματα που μπορείς να ελέγξεις. Ο παράγοντας τύχη είναι και ο λόγος που κανείς δεν μπορεί να σας εγγυηθεί την επιτυχία. Αλλιώς δεν θα μιλάγαμε τώρα εδώ. Ένας καλλιτέχνης στην αρχή της καριέρας του βεβαίως στηρίζεται στην επινοητικότητα. Αξιοποιεί υπάρχοντα μέσα, συνεργάτες από το στενό του κύκλο, τα ελάχιστα χρήματα που διαθέτει, λίγες γνώσεις, λίγες εμπειρίες κ.ο.κ. Όσο όμως καθυστερεί το στάδιο του σχεδιασμού, ο ανταγωνισμός τον προλαβαίνει και η επιτυχία απομακρύνεται. Είναι σημαντικό να έχετε στο μυαλό σας ένα ξεκάθαρο στόχο. Κάποιος που λέει θέλω να γράφω, να παίζω μουσική ή να τραγουδάω επαγγελματικά. Κάνει μια καλή αρχή, αλλά πρέπει να γίνει πιο ακριβής. Κάποιοι είναι συνθέτες, άλλοι μουσικοί, άλλοι ερμηνευτές. Άλλοι γράφουν μουσική για θέατρο και κινηματογράφο, άλλοι διαφημιστικά. Άλλοι θέλουν να ανήκουν σε μια μπάντα, άλλοι είναι λαϊκοί, άλλοι pop. Θέλω να παίζω τόση κιθάρα ώστε να γράφω λαϊκά τραγούδια είναι ένας σαφέστερος στόχος που απαιτεί βέβαια εξειδικευμένο ταλέντο, πόρους και δέσμευση.
Οι πωλήσεις, οι βραβεύσεις, τα σπουδαία έργα ή οι ερμηνείες είναι στόχος, αλλά δεν είναι ο μόνος. Υπάρχουν πολλοί μικρότεροι ενδιάμεσοι στόχοι σε μια σταδιοδρομία. Η επιτυχία είναι ακατόρθωτη σε μια κίνηση. Μια ποδοσφαιρική ομάδα που θέλει το πρωτάθλημα δεν παίζει κατευθείαν στον τελικό. Πρέπει να κερδίσει μια σειρά από αγώνες για να φτάσει σε αυτόν. Κάθε αγώνας είναι ένας ενδιάμεσος στόχος που θα χρειαστεί να πετύχετε στην πορεία προς τον τελικό. Πρώτα γεμίζεις το καφέ της γειτονιάς σου και μετά κλείνεις το γήπεδο. Αναλογιστείτε λοιπόν πού βρίσκεστε σήμερα και πού θέλετε να πάτε. Σκεφτείτε τους υλικούς πόρους, τα χρήματα και τους ανθρώπινους, κοινό και συνεργάτες. Θέλετε βοήθεια για να φτάσετε στον προορισμό σας. Η μουσική σήμερα είναι ομαδικό σπορ. Οι άνθρωποι μπορούν να βοηθήσουν και η σύνδεση μαζί τους είναι κρίσιμο μέρος του σχεδίου. Όπως και η σκληρή αυτοκριτική και η ειλικρινής εκτίμηση του ταλέντου και των ικανοτήτων σας. Είναι εντελώς απαραίτητες για να είστε ανταγωνιστικοί στα ψηλότερα επίπεδα της βιομηχανίας. Συγκρίνετε τον εαυτό σας με καλλιτέχνες και επαγγελματίες που βρίσκονται στην κορφή του επαγγέλματος, γιατί εκεί είναι ο πύχης. Θα χρειαστεί να αναπτύξετε δεξιότητες που δεν έχετε και μπορεί να χρειαστείτε χρόνια. Η κορυφή είναι πρωταθλητισμός και απαιτεί την απόλυτη δέσμευση χρόνου και ενέργειας. Δεν κατακτάται σε μια νύχτα, αυτό είναι μύθος. Χρειάζονται χρόνια εργασίας και αφοσίωσης για να συμβεί. Σκεφτείτε αν τα έχετε για να τα διαθέσετε. Μερικές από τις πιο πρόσφατες μέσα σε μια νύχτα διασημότητες της μουσικής, η Lady Gaga, ο Bruno Mars, ο Eminem, χρειάστηκαν 8 με 10 χρόνια σκληρής δουλειάς. Πρέπει να ευστοχείς ξανά και ξανά για πολύ καιρό. Υπάρχουν περισσότερα παραδείγματα μιας και μόνης εξαιρετικής επιτυχίας παρά επιτυχημένης καριέρας. Ο καθένας μπορεί να σταθεί τυχερός για ένα λεπτό. Η διάρκεια θέλει ταλέντο, πειθαρχία και σκληρή δουλειά. Η αφοσίωσή σας θα δοκιμαστεί με το σκληρότερο τρόπο. Θα αντιμετωπίσετε χιλιάδες όχι στην πορεία. Όχι, δεν υπάρχει θέση στην ορχήστρα. Όχι, δεν ακούσαμε τα ντέμος. Όχι, δεν ενδιαφέρεται η εταιρεία. Όχι, δεν θα παιχτεί το τραγούδι σας στο οχι σταθμό. Κάθε όχι είναι μια ήττα. Κάθε ναι είναι επιτυχία. Πρέπει να αγαπάτε την επιτυχία πολύ περισσότερο από όσο μισείτε την ήττα, την αποτυχία. Θα υπάρξουν εκατομμύρια λόγοι για να εγκαταλείψετε το όνειρο. Η αφοσίωσή σας πρέπει να αγγίζει την αιμονή. Πολλοί αποθαρρύνονται όταν η πρώτη προσπάθεια αποτυχαίνει. Λάθος. Στη μουσική η επιτυχία είναι η εξαίρεση. Η αποτυχία είναι ο κανόνας. Μια ηχογράφηση, μια παράσταση που δεν πήγε καλά, είναι πολύ καλύτερα από την ηχογράφηση, την παράσταση που δεν έγινε ποτέ. Διαχειριστείτε την αποτυχία σαν ένα χρήσιμο και αναγκαίο μάθημα, γιατί θα την αντιμετωπίσετε αργά ή γρήγορα. Μιλώντας για διαχείριση, κάθε νέος καλλιτέχνης ψάχνει ή πρέπει να ψάχνει ένα μάνατζερ. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι εύκολο να βρεις τον κατάλληλο, ειδικά στη χώρα μας, που οι σοβαροί επαγγελματίες μετρούνται στα δάχτυλα του ενός χεριού. Μέχρι να βρεθεί πρέπει να μανατζάρετε τον εαυτό σας, κάτι που δυσκολεύει τα πράγματα. Όχι μόνο είμαστε οι χειρότεροι κριτές του εαυτού μας, αλλά και η διαχείριση είναι ένα ξεχωριστό ταλέντο που σπανίως διαθέτουν οι καλλιτέχνες. Καταρχάς θα πρέπει να μάθετε την τέχνη της διπλωματίας. Η διαχείριση είναι μια πολιτική, δεν αφορά στην τελειότητα. Είναι η τέχνη του εφικτού. Οι απαντήσεις δεν είναι ξεκάθαρες, θα γίνουν λάθη όσο σκληρά και αν προσπαθεί κάποιος. Ένας ικανός μάνατζερ είναι μάνα, πατέρας, ψυχολόγος, ηγέτης, προπονητής, επιστάτης, καλός μπάτσος, κακός μπάτσος. Κάνει όλα εκείνα τα πράγματα που κανείς άλλος δεν θέλει να κάνει και που είναι πολύ δύσκολο να κάνει κάποιος για τον εαυτό του. Εντοπίζει τα προβλήματα και τα λύνει, γνωρίζοντας ότι θα κρυφεί και θα κατακριθεί από όλους για τις αποφάσεις του. Είναι υπεύθυνος για την επαφή του καλλιτέχνη με την πραγματικότητα. Λέει τα ανίποτα, ανεξάρτητα από το πόσο δυσάρεστος μπορεί να γίνει. Σέβεται το δημιουργικό όραμα του καλλιτέχνη, αλλά έχει επίγνωση της επιχειρηματικής πραγματικότητας και των στόχων και των ανορθόδοξων μεθόδων για την επίτευξή τους. Προετοιμάζεται, αναζητά ιδέες, ρωτάει για πράγματα που δεν γνωρίζει και το πιο σημαντικό, δικτυώνεται συνεχώς με ανθρώπους που προσφέρουν χρήσιμες διεξόδους και νέες προοπτικές. Στην πραγματικότητα δεν θα βρείτε εσείς τον μάνατζερ, ο μάνατζερ θα βρει εσάς. Θα ενδιαφερθεί όμως μόνον εφόσον έχετε κάνει ήδη τη δουλειά του σωστά. Θα πρέπει να μανατζάρετε τον εαυτό σας μέχρι να βρείτε τον κατάλληλο συνεργάτη.
Και προσέξτε, αν η επιλογή των συνεργατών είναι λάθος, όλο το ταλέντο και η προσπάθεια του κόσμου είναι μάταια. Είναι πολύ πιο εύκολο να ξεκινήσετε μια συνεργασία από ότι να την διακόψετε. Γι' αυτό μην βιαστείτε. Επιλέξτε τους συνεργάτες σας για τους σωστούς λόγους. Αναρωτηθείτε τι ζητάτε πριν σκεφτείτε ποιον. Πρέπει να μοιράζεστε όραμα, γούστο, στόχους, αφοσίωση, επαγγελματική ευσυνειδησία, αμοιβαίο σεβασμό για τις ικανότητες και το μοναδικό ρόλο κάθε συνεργάτη. Αν σας προβληματίζει το παίξιμο του drummer ή η διαχείριση του manager ή τα τραγούδια του συνθέτη, θα υπάρξουν συνέπειες στην πορεία. Και οι συνέπειες αυτές θα σας ακολουθούν για πολύ καιρό μετά τη λήξη της συνεργασίας. Σκεφτείτε συνεργάτες που έχουν προσληφθεί για λόγους που δεν μπορεί κανείς να θυμηθεί ή δεν μπορεί να μιλήσει για αυτούς δημόσια και πρέπει να πληρώνονται ισόβια για να αποχωρήσουν. Σκεφτείτε μια μπάντα που υπέγραψε συμβόλαιο με αστρονομική προμήθεια σε κάποιον που δεν είχε καμιά εμπειρία στη μουσική, αλλά ήταν αρκετά πονηρός για να αποσπάσει το μισό εκδοτικό τους δικαίωμα. Τα πνευματικά και συγγενικά δικαιώματα, τα ποσοστά από τις πωλήσεις, το αδειοδοτημένο εμπόρευμα δημιουργούν τα έσοδα που κινούν τη βιομηχανία μαζί με τις ζωντανές παραστάσεις και τα εισιτήρια. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες δεν αισθάνονται άνετα να μιλούν για αυτά. Θα προτιμούσαν να ασχολούνται αποκλειστικά με την τέχνη και το δημιουργικό τους όραμα. Σαν αποτέλεσμα, η διαχείριση ενός προϋπολογισμού, ο υπολογισμός των δικαιωμάτων, οι συμφωνίες για ζωντανές εμφανίσεις, η υπογραφή μιας εκδοτικής ή μιας δισκογραφικής σύμβασης λειτουργούν παραδοσιακά σε βάρος τους και υπέρ των επαγγελματιών που είναι εξοικειωμένοι με το να μετατρέπουν την τέχνη σε χρήμα. Το οποίο είναι απαραίτητο για να ηχογραφηθούν τα τραγούδια, να γυριστούν τα βίντεο, να πραγματοποιηθούν οι εμφανίσεις και να πληρωθεί και ο καλλιτέχνης, αν όλα πάνε καλά. Οι δυσάρεστες αυτές διαπραγματεύσεις μπορεί να αφορούν είτε τις αμοιβές και την ασφάλιση, είτε το συνδυασμό του καλλιτεχνικού οράματος με την οικονομική πραγματικότητα. Αυτή η έννοια του δημιουργικού ελέγχου είναι μια από τις πιο έντονες συζητήσεις ανάμεσα στους καλλιτέχνες και την υπόλοιπη βιομηχανία και είναι η αιτία αμοιβαίας καχυποψίας. Μπορείτε να ξεκινήσετε χωρίς πολλά χρήματα, αλλά κανείς δεν φτάνει στην κορφή χωρίς πρόσβαση σε αυτά και σε εξειδικευμένους επαγγελματίες. Πρέπει να σκεφτείτε πού θα τα βρείτε και πώς θα τα διαχειριστείτε, επενδύοντας στους σωστούς τομείς την κατάλληλη στιγμή. Μέχρι πρότινος η ιδανική πηγή κεφαλαίων και διαχείρισής τους ήταν οι δισκογραφικές εταιρείες, με την εμπειρία και την υποδομή που είχαν στην ανακάλυψη, προώθηση και ανάπτυξη καλλιτεχνών. Εδώ και τώρα, ο καλλιτέχνης αναλαμβάνει να χρηματοδοτήσει το ξεκίνημά του με το εταιρικό σχήμα ΦΟΕ. Φέρτα όλα έτοιμα. Είναι η ελληνική εκδοχή του DIY. Βεβαίως τα χρήματα έχουν άποψη. Αν οι γονείς σας δίνουν κάποια χρήματα, το κάνουν για να έχετε την ευκαιρία να ζήσετε τον όνειρό σας. Αν αυτό δεν συμβεί σχετικά νωρίς, θα προτιμούσα να προχωρήσετε σε ένα κανονικό επάγγελμα. Αν κάνετε έρανο μέσω crowdfunding, δεσμεύεστε πως θα χρησιμοποιήσετε τα χρήματα προσφέροντας κάποια προνόμια σε αντάλλαγμα. Αν πληρώνει μια δισκογραφική ή ένας παραγωγός, έχουν προτιμήσεις πρακτικές ή δημιουργικές. Θέλουν τον τάδε νοριστρωτή, τον τάδε μουσικό, τον τάδε ηχολήπτη ή αυτά τα τραγούδια και αυτούς τους στίχους. Δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά πάντα είναι δεσμευτικό. Όποιος και αν είναι ο στόχος σας, θα χρειαστεί να χαράξετε μια πορεία για να τον πετύχετε. Αν η καριέρα σας είναι μια πτήση προς ένα προορισμό της επιλογής σας, χρειάζεστε ένα σύστημα πλοήγησης. Είναι ένα μακρύ ταξίδι. Άλλοτε η ορατότητα είναι καλή προς κάθε κατεύθυνση, βλέπει δηλαδή κανείς που πηγαίνει, και άλλοτε έχει ομίχλη και συννεφιά και ο προορισμός σας δεν φαίνεται καθόλου. Πρέπει να εμπιστευτείτε το σύστημα πλοήγησης για να σας οδηγήσει. Αυτό το σύστημα είναι το κάλεσμά σας. Αυτό που καθοδηγεί τη μουσική σας καριέρα. Θα υπάρχουν στάσεις στην πορεία. Θα χάσετε ανταποκρίσεις. Άνθρωποι θα σας συμβουλέψουν τι να κάνετε, πώς να ντυθείτε, ποια τραγούδια να γράψετε, με ποιους να συνεργαστείτε, με ποιους όχι. Θα αντιμετωπίσετε εμπόδια και ανταγωνιστικές δυνάμεις στην πολιτική των εταιριών, του ραδιοφώνου, των συναυλιακών χώρων, οικονομικές δυσκολίες. Οι σωστές απαντήσεις δεν είναι πάντα ξεκάθαρες και θα πάρετε αποφάσεις με περιορισμένη ορατότητα. Θα πρέπει λοιπόν να εμπιστεύεστε το κάλεσμά σας, το σύστημα πλοήγησής σας. Αν δεν έχετε ξεκάθαρη αίσθηση του ποιος είστε, θα ξεφεύγετε από την πορεία σας συχνά, δεν θα γνωρίζετε το στίγμα σας. Οι πραγματικοί καλλιτέχνες γράφουν, παίζουν, τραγουδούν αυτό που αισθάνονται. Είναι μπροστά από την εποχή τους. Δεν κυνηγούν τάσεις, τις διαμορφώνουν. Αν η μουσική σας δεν είναι mainstream, αλλά είναι αυτό που είστε, αποδεχτείτε το. Το κάλεσμα συνδέεται με την αυτοπεποίθηση και το δημιουργικό
όραμα. Αν δεν πιστεύετε ο ίδιος στο ταξίδι σας και στον προορισμό σας, είναι δύσκολο να πιστέψουν οι άλλοι. Βρείτε τρόπους να προσαρμόσετε τη δουλειά σας στις απαιτήσεις και τα ρεύματα της αγοράς ή στα γούστα του κοινού, χωρίς οι συμβιβασμοί αυτοί να είναι σε βάρος των καλλιτεχνικών σας αξιών ή πρότυπων. Σε πρώτη ματιά φαίνεται πως η επιχείρηση καταπίνει την τέχνη. Το κάλεσμα, η δέσμευση ισχύουν για οποιαδήποτε δουλειά. Κάθε επαγγελματίας πρέπει να χρηματοδοτείται, να διαχειρίζεται, να συνεργάζεται και να πετυχαίνει στόχους. Όμως οι παραδοσιακές επιχειρήσεις παράγουν τα προϊόντα ή παρέχουν τις υπηρεσίες τους με συγκεκριμένο και λογικό τρόπο. Στη μουσική βιομηχανία τα εργοστάσια παραγωγής είναι ήδη καλλιτέχνες, σάρκα και οστά. Η καλλιτεχνική δημιουργία είναι συναισθηματική και όχι λογική διαδικασία. Η μουσική είναι τέχνη, είναι συναίσθημα. Η συνταγή για την επιτυχία είναι το πόσο ξεφεύγεις από τη συνταγή. Το μυστικό της επιτυχίας βρίσκεται μαζί σας, στο ίδιο δωμάτιο, κάθεται στη θέση σας. Το μυστικό σας είστε εσείς οι ίδιοι, οι διαφορετικοί. Είναι το σκεπτικό που φέρνετε κάθε μέρα στη δουλειά, το σχέδιό σας, η δέσμευση, η στοχοπροσήλωση, η αυτοκριτική. Όσο για το ταλέντο, για άλλους είναι απαραίτητη προϋπόθεση, για άλλους είναι απλώς καλό να υπάρχει. Με τα λόγια του Calvin Coolidge, ο κόσμος είναι γεμάτος από αναξιοποίητα ταλέντα, αποτυχημένες μεγαλοφυΐες και μορφωμένες μετριότητες. Μόνον η επιμονή και η σκληρή δουλειά είναι ανίκητες. Ίσως αυτή η λογική του μέσου όρου είναι υπερβολική, αν μη τι άλλο, κινδυνεύουμε από στρατιές σκληρά εργαζόμενων και επικίνδυνων ηλίθιων. Προτιμώ την τοποθέτηση του προπονητή Tim Notke, όπως την μετέφερε ο μπασκετμπολίστας Kevin Durant. Η σκληρή δουλειά κερδίζει το ταλέντο όταν το ταλέντο δεν δουλεύει σκληρά. Αν βρίσκετε ενδιαφέρουσες συζητήσεις σαν τη σημερινή, γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Στο vasilisginos.com θα βρείτε τα βιβλία, τη μουσική, το blog μου και τα podcasts των επεισοδίων που υπάρχουν και στα Spotify και Apple Music. Μπορείτε επίσης να κατεβάσετε το ελληνικό τραγούδι για βιαστικούς σε PDF, ενισχύοντας και το κανάλι. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!